Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Το φάγαμε και τον Απρίλιο, όπως βλέπετε. Απόψε είναι Κυριακή 30 Απριλίου του 2023. Ασφαλώς οι περισσότεροι την ώρα που προβάλλεται η εκπομπή θα έχετε δει και τον αγώνα. Εγώ δεν ξέρω, γιατί τώρα σε λίγο αρχίζει ο αγώνας, τώρα που ξεκινάει η εκπομπή να τη γράψουμε. Δεν ξέρουμε ποιος νίκησε, αν νίκησε κανένας στο γήπεδο της Λεωφόρου. Αν δεν νίκησε θα συνεχιστεί το θρίλερ. Αν νίκησε έχει κερδίσει πιθανότατα το βασικό πλεονέκτημα να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Για όσους ασχολούνται με το ποδόσφαιρο. Πάμε λοιπόν τώρα στα θέματα μας. Δεν έχω να πω τίποτα για το Σουδάν. Συνεχίζονται οι εχθροπραξίες, βλέπω και κάποιους αεροπορικούς βομβαρδισμούς. Ελπίδα εκφράζω ότι θα τελειώσει και δεν θα έχουμε. Άλλωστε, εντάξει, δεν λέω ότι είναι λίγοι, αλλά οι νεκροί, λέει, ανέρχονται στους 520. Θεωρώ ότι δεν γίνεται αιματοχυσία τέτοια που να δείχνει ότι θα έχουμε κάτι, θα συνεχιστεί αυτή η ιστορία. Επαναλαμβάνω, κάνω εκτιμήσεις σχεδόν αυθαίρετες από τις λίγες πληροφορίες που συγκεντρώνουμε από εδώ και από εκεί. Να πάμε λοιπόν τώρα στην Ουκρανία, αυτό το θέμα που επηρεάζει άμεσα ακόμα και τη ζωή στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Στο Μπαχμούτ γίνεται η μεγάλη μάχη. Είδα πριν από λίγο ένα βίντεο, καλά δεν το πίστευα. Μιλάμε ένας βομβαρδισμός από ρωσικής πλευράς στο κομμάτι που συνεχίζουν να ελέγχουν οι Ουκρανοί, που είναι λιγότερο από το 10%. Ένας βομβαρδισμός πραγματικά, τι να πω, ανελαίητος. Και είδα κάπου ένα χάρτη ότι πάνε να κόψουν οι Βάγνερ, μετά τον βομβαρδισμό έκαναν, φαίνεται, μια απόπειρα να προελάσουν, να κόψουν στη μέση το εναπομείναν τμήμα του Μπαχμούτ, το δυτικό, που ελέγχουν οι Ουκρανοί. Δηλαδή και έτσι να ελέγχουν ίσως και τον δρόμο ή να έχουν υπό τα πυρά τους τον δρόμο ανεφοδιασμού. Φαίνεται ότι ετοιμάζονται οι Ρώσοι τις επόμενες ημέρες να ανακηρύξουν την απελευθέρωση σε εισαγωγικά της πόλης, την κατάληψή της, και γι' αυτό ίσως να προετοιμάζονται οι Ουκρανοί για κάποια αντίτυπα, να εξισορροπήσουν τις εντυπώσεις, για κάποια αντίπεινα, τα οποία αντίπεινα μπορεί να γίνουν και στο έδαφος της Ρωσίας. Εκεί στο Μπριάνσκ μάλιστα λέγεται ότι μπορεί να έχουμε κάποια γεγονότα. Νομίζω ότι είχαμε και κάποια πυρά πυροβολικού εκεί με 2 νεκρούς χθες. Κατά τα άλλα συνεχίζεται η προετοιμασία της αντεπίθεσης. Μεγάλο θέμα αυτό, και ακούστε, δεν θα διακινδυνεύαμε να μιλάμε γι' αυτό τόσο καιρό αν δεν ήταν τόσο μεγάλο θέμα. Από αυτό θα κριθούν όλα στην υπόθεση Ουκρανία, όχι στον πόλεμο, στην υπόθεση Ουκρανία, από την πορεία της αντεπίθεσης. Θα κάνω ένα σχολιάκι μετά. Οι Πολωνοί παρέδωσαν τώρα έναν αριθμό, δεν αναφέρει πόσα, MiG-29. Μάλιστα υπήρχε μια φωτογραφία, δεν ήταν χωρίς να υπάρχουν τα χαρακτηριστικά της πολωνικής πολεμικής αεροπορίας, χωρίς καθόλου χαρακτηριστικά, τα παρέδωσαν, δεν λέει αριθμό. Επίσης η Γερμανία παρέδωσε ένα ακόμα σύστημα αντιαεροπορικής προστασίας στα υψηλών υψών, αντιπυραυλικό Iris-T, είναι ανταποκρινόμενοι προφανώς στις αγωνιώδες εκκλήσεις και του Ζελένσκι και των άλλων αξιωματούχων. Λέγεται, δώστε μας αντιαεροπορικά να αμυνθούμε στις πυραυλικές επιθέσεις των Ρώσων. Εδώ λοιπόν υπάρχουν κάποιες εξελίξεις που καλό είναι να τις ενώσουμε, κάποια κομμάτια του παζλ που καλό είναι να τις ενώσουμε, και εδώ φαίνεται και το μεγαλείο των πληροφοριών πραγματικά της συλλογής και της. Είχε πει ο Στόλτεμπεργκ από το Λουξεμβούργο, δώσαμε το 98% των υπεσχημένων οπλικών συστημάτων και πυρομαχικών στην Ουκρανία. Γιατί να το πει αυτό? Ένα μήνυμα ήταν. Αφού σας τα δώσαμε, κάντε την αντεπίθεση. Ήταν μια άσκηση πίεσης. Δηλαδή σαν ανύπτω με τα σχήρας τώρα. Ό,τι μας ζητήσατε σας το δώσαμε, κάντε την αντεπίθεση. Έρχεται λοιπόν ο Κλέιτον Μόρις, ένας δημοσιογράφος, τον έψαξα, Αμερικανός, και τι γράφει. Μπορείτε να το
δείτε κι εσείς, να αναζητήσετε, να δείτε, βάλτε στις τελευταίες 24 ώρες, θα σας βγάλει. Τι γράφει λοιπόν ο Κλέιτον Μόρις? Λέει ότι ο Πούτιν έδωσε τελεσίγραφο στον Ζελένσκι και του είπε ή κάνε την αντεπίθεση ή παραιτήσου. Προσέξτε. Στόλτεμπεργκ, σου δώσαμε το 98%, ο Κλέιτον Μόρις λέει ότι ο Μπάιντεν έδωσε τελεσίγραφο στον Ζελένσκι και του είπε ή κάνε την αντεπίθεση ή παραιτήσου. Γιατί? Διότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχουν αποφασίσει να στρέψουν πλέον την προσοχή τους, να γίνει ας πούμε κύρια προσπάθεια της χώρας η αντιμετώπιση της Κίνας. Θα δείτε και μετά μια πληροφορία που επιβεβαιώνει αυτό. Επίσης το Time έγραψε ότι αν και δεν είναι πλήρως έτοιμη η Ουκρανία για τον πόλεμο, για την αντεπίθεση, ετοιμάζεται να κάνει την αντεπίθεση γιατί πιέζεται από την Δύση. Επίσης έχει γραφτεί ότι ο Biden φοβάται την ήττα σε περίπτωση αντεπίθεσης, διότι η ήττα θα δημιουργήσει μια κατάσταση που θα είναι πολύ δύσκολο πλέον να σταματήσουν την Ρωσία, εάν δηλαδή γίνει μια αντεπίθεση που έχει προαναγγελθεί πόσο καιρό τώρα και έχει μικρά εδαφικά ή και καθόλου κέρδη, και αυτή η αντεπίθεση οδηγήσει στη Δύση να σταματάει να υποστηρίζει την Ουκρανία, και αυτό θα ενθαρρύνει τη Ρωσία και θα φτάσει πιθανόν μέχρι τις ακτές τις όχθες του Δνίπερου. Αυτό λοιπόν θα είναι και μια ήττα της Δύσης. Και πώς θα τη διαχειριστεί? Πώς θα τη διαχειριστεί η Αμερική? Είναι λοιπόν, τα είχαμε εντοπίσει αυτά εδώ και καιρό, δεν το λέω για να πω ότι είμαστε, αλλά απλά ότι το είχαμε εντοπίσει, ότι στην ουσία όταν σχεδιάζεις ένα σχέδιο πρέπει να σχεδιάσεις με βάση το χειρότερο σενάριο. Ποιο είναι το χειρότερο σενάριο? Να ιτηθεί η Ουκρανία. Άμα ιτηθεί η Ουκρανία, πώς θα το διαχειριστεί η Δύση? Έπρεπε από την αρχή να το διαχειριστούν αλλιώς. Εν πάση περιπτώσει, και ακριβώς επειδή ο καθένας βλέπει τα δικά του συμφέροντα, ο πρόεδρος της Λιθουανίας, από τους πιο φανατικούς υποστηρικτές της Ουκρανίας, τι είπε? Όχι τώρα την Ουκρανία στο ΝΑΤΟ. Γιατί? Διότι φοβάται να δούμε, λέει, το θέμα της συμμετοχής, της εντάξεως της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ μετά τον πόλεμο. Γιατί? Διότι αν μπει τώρα, τότε θα έχουμε έναν πόλεμο πλέον ΝΑΤΟ-Ρωσίας, και τότε η Ρωσία θα νομιμοποιηθεί, θα είναι ελεύθερη να επιτεθεί στην Λιθουανία. Οπότε σου λέει, κάτσε εκτός ΝΑΤΟ εσύ, φαέ τις ρωσικές βόμβες και τους ρωσικούς πυράβλους, εγώ είμαι στο ΝΑΤΟ, προστατεύομαι, άμα σε βάλω και εσένα και έχουμε πόλεμο ΝΑΤΟ-Ρωσίας, θα φάω και εγώ τις μπόμπες. Άρα η κάθε χώρα μπορεί να είναι στη συμμαχία, αλλά πρώτα απ' όλα και πάνω και ακόμα και από τα συμμαχικά συμφέροντα είναι τα εθνικά συμφέροντα. Αυτό γιατί το τονίζω? Διότι στην Ελλάδα, τώρα είναι αυτή η μεγάλη κουβέντα πώς λειτουργεί το πολιτικό σύστημα και το πολιτικό προσωπικό της χώρας, εδώ τα εθνικά συμφέροντα σε πολλές περιπτώσεις, όπως για παράδειγμα στην επιχειρούμενη ελληνοτουρκική προσέγγιση, τα συμμαχικά συμφέροντα ή της Κίνων τα ρήματα είναι αυτά που επικρατούν των εθνικών συμφερόντων. Και μας λένε διάφορα, έτσι είναι καλύτερα για τα εθνικά μας συμφέροντα. Δεν είναι καλύτερα, το αποδείξαμε, αποδείχθηκε, θα αποδειχθεί και πάλι στην Κύπρο, περιμένετε. Στο τέλος είναι το τελευταίο μας θέμα. Λοιπόν, τώρα, εκτός από αυτό έχουμε και ένα άλλο θέμα. Ο Λεωνίδ Κούτσμα είναι ο δεύτερος πρόεδρος της Ουκρανίας. Ο πρώτος ήταν ο Κραυτσούκ, ο Λεωνίδ Κραυτσούκ. Ο Λεωνίδ Κούτσμα έκανε 2 πενταετίες, 1994-1999, 1999-2004, νομίζω, ή και παραπάνω. Τέλος πάντων, θεωρείται ικανός. Είναι ο άνθρωπος που έστησε στα πόδια της στην Ουκρανία. Ένας σύμβουλός του λοιπόν, δεν κράτησα το όνομά του, κάλεσε τον Ζελένσκι να άρει τον στρατιωτικό νόμο, να κάνει εκλογές, διότι δεν είναι ικανός να διαχειριστεί την τραγική κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει η Ουκρανία. Κρατήστε το αυτό.
επαναλαμβάνω, δεν είναι τυχαίο πρόσωπο. Ο Λεωνίδ Κούτσμα είναι ζωή. Και για να μιλήσει ένας πρώην σύμβουλός του, τα κράτη δεν γίνεται όπως εδώ. Άλλος ήταν ο νούμερο ένα συνεργάτης του Καραμανλή και έβγαινε και έλεγε άλλαν τ' χωρίς να ρωτήσει τον Καραμανλή και είδαμε και άλλα πράγματα. Εκεί πέρα κάτι συμβαίνει λοιπόν. Πάμε να δούμε το δεύτερο θέμα. Λοιπόν, μάλλον όχι, πριν πάμε στο δεύτερο θέμα, έχουμε θέματα εδώ πέρα. Η Άγγελα Μέρκελ έδωσε μία συνέντευξη η οποία προκάλεσε την αντίδραση στην Die Zeit και την έδωσε μάλιστα σήμερα, 30 Απριλίου. Είχαμε αντίδραση από τον Ποντόλιακ. Για να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ. Ο Μικαήλ Ποντόλιακ, σύμβουλος του επικεφαλής του γραφείου του Ζελένσκι, επέκρινε τις δηλώσεις της Άγγελα Μέρκελ σχετικά με την προσπάθεια να αποτραπεί μία σύγκρουση στην Ουκρανία. Οξία αντιπαράθεση μεταξύ Γερμανίας και Ουκρανίας προκάλεσε η παραδοχή της πρώην Γερμανής Καγκελαρίου ότι οι συμφωνίες του Μίνσκ ήταν προπέτασμα καπνού έναντι της Ρωσίας προκειμένου να προετοιμαστεί η στρατιωτική άμυνα της Ουκρανίας. Η Μέρκελ δήλωσε σε συνέντευξή της στην εφημερίδα Die Zeit την Κυριακή 30 Απριλίου, σήμερα δηλαδή, ότι εξάντλησε όλα τα μέσα στη διάρκεια της θητείας της σε μια προσπάθεια να αποτρέψει μια σύγκρουση μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Δοκίμασα κάθε μέσο που είχα στη διάθεσή μου για να αποτρέψω αυτή την κατάσταση. Το γεγονός ότι απέτυχε η προσπάθεια δεν αποδεικνύει ότι ήταν λάθος να προσπαθήσω. Εντάξει, πολιτικός ακροβατισμός είναι αυτό, αλλά όταν ρωτήθηκε για το πιθανό χρονοδιάγραμμα λήξης της σύγκρουσης στην Ουκρανία, η Μέρκελ δεν απάντησε, σημειώνοντας ότι δεν ήθελε να σχολιάσει αυτό το θέμα και πάλι έκανε υπεκφυγή. Ταυτόχρονα προέτρεψε να μην είμαστε στενόμυαλοι και να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε ένα μελλοντικό σενάριο στο οποίο είναι δυνατές οι ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις. Άλλον. Η Μέρκελ, η οποία ήταν καγκελάριος της Γερμανίας από το 2005 έως το 2021, παραδέχθηκε τα τέλη του περασμένου έτους ότι οι συμφωνίες του Μίνσκ ήταν μια προσπάθεια να δοθεί στην Ουκρανία χρόνος να συγκροτήσει το στρατό της. Τέτοιες δηλώσεις έκανε και ο Μπόρις Τζόνσον, πρωθυπουργός Βρετανίας, και ο Φρανσουά Ολάν, πρώην πρόεδρος της Γαλλίας. Η τέτοια είπε κι άλλα η Μέρκελ, ότι δεν μετανιώνω που για 15 χρόνια αναπτύξαμε τις σχέσεις της Γερμανίας με τη Ρωσία, και πάνω σε αυτό αντέδρασε ο Ποντόλιακ και λέει όταν δεν αναγνωρίζετε τα λάθη σας κτλ. Εν πάση περιπτώσει, άλλη μία κρίση με μια ευρωπαϊκή χώρα, με έναν υπερφύαλο τρόπο, η Ουκρανία, που δεν είναι σε θέση να σταθεί στα πόδια της, που στέκεται στα πόδια της με βοήθεια των Δυτικών και της Γερμανίας, βγάζει γλώσσα παντού. Πάμε εδώ, άλλο θέμα τώρα, άλλο παράδειγμα. Ο Ούγγρος Υπουργός Εξωτερικών Πέτερ Σιζάρτο επέκρινε σφοδρά τη στάση του Ουκρανού Προέδρου Βολοντιμίρ Ζελένσκι και τον κατηγόρησε για αχαριστία σε ανάρτησή του σε σελίδα στο Facebook σήμερα Κυριακή 30 Απριλίου. Σύμφωνα με τον Ζελένσκι, λέει ο υπέξω Ούγγρος, η συμπεριφορά της Ουγγαρίας είναι απαράδεκτη για μια χώρα μέλος του ΝΑΤΟ. Είπε ο Ζελένσκι, δεν είναι απαράδεκτο μια χώρα μέλος του ΝΑΤΟ να υποστηρίζει τη Ρωσία και να μην μας επιτρέπει να μπούμε στο ΝΑΤΟ. Λοιπόν, ευτυχώς δεν εξαρτάται από αυτό η θέση μας και το αν θα είμαστε στο ΝΑΤΟ, είπε ο Ούγγρος υπέξω. Ο Ουγγρικός λαός, υπενθύμησε ο Σιζάρτο, είχε ήδη πληρώσει πολύ υψηλό τίμημα για τη σύγκρουση στην Ουκρανία, στην οποία πέθαναν πολλοί Ούγγροι της Υπερκαρπαθίας. Θα σας πω μετά ποια είναι η Υπερκαρπαθία. Εάν αυτή η δήλωση σημαίνει ευχαριστώ τους Ούγγρους που δέχτηκαν περισσότερους από 1 εκατομμύριο Ουκρανούς πρόσφυγες και τους φρόντισαν με σεβασμό, σας ευχαριστώ επίσης, και αν σημαίνει αυτό, σας ευχαριστώ επίσης για τη συνεχή βοήθεια, τότε η απάντησή μας είναι παρακαλώ, μπορείτε να συνεχίσετε να υπολογίζετε σε εμάς. Έκανε ένα λογοπαίγνιο εδώ ο Σιζάρτο. Το Σάββατο 29 Απριλίου 2023 ο Ζελένσκι κατηγόρησε τη Βουδαπέστη ότι υποστηρίζει τη Μόσχα και σημείωσε ότι η χώρα του ΝΑΤΟ δεν πρέπει να υποδεικνύει στην Ουκρανία αν θα μπει ή αν θα γίνει ή δεν θα γίνει μέλος του ΝΑΤΟ. Γιατί τότε δεν μπορεί να χαρακτηριστεί σύμμαχος. Το Μάρτι ο Σιζάρτο δήλωσε ότι η Ουγγαρία
δεν θα υποστηρίξει καμία σημαντική πρωτοβουλία του Κιέβου για την ένταξή του στο ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, έως ότου αποκατασταθούν τα δικαιώματα των Ούγγρων της Υπερκαρπαθίας. Ξέρετε, κάποιες χώρες υπερασπίζονται τους πολίτες που είναι σε άλλες χώρες. Η Ελλάδα, όταν αποχαρακτήρισε ο Ζελένσκι, ο Δημοκράτης, όταν αποχαρακτήρισε τους Έλληνες της Μαριούπολης από μειονότητα και τους σουβάλιασε με έναν νεοναζιστικό τρόπο, μόνον τους Τάταρους της Τουρκίας, της Κριμαίας, για πολιτικούς λόγους τους χαρακτήρισε μειονότητα. Τους άλλους τους σουβάλιασε. Το ίδιο έκανε και με τους Ούγγρους. Εκτιμώ, γιατί εδώ λέει ότι, δεν είμαι σίγουρος, νομίζω πάντως ότι και αυτούς το ίδιο έκανε, ότι παραβιάζονται τα δικαιώματά τους. Να πούμε ότι υπάρχει μια περιφέρεια, η Τρανσκαρπάθεια, η οποία μάλιστα δεν μπορούσε να καταλάβω, προσπάθησε να δω, μάλλον προσαρτήθηκε στην Ουκρανία από τους Σοβιετικούς το 1946, έχει το 1/10 της Ελλάδας και κατοικείται από 1.254.000, η πλειονότητα των οποίων είναι Ούγγροι, κάποιοι είναι Ρουμάνοι, κάποιοι είναι Ρωσίνοι. Τώρα τι είναι Ρωσίνοι δεν έχω καταλάβει. Εν πάση περιπτώσει, σε αυτούς δεν φέρονται καλά, δεν τους αναγνωρίζουν μειονοτικά δικαιώματα, και η Ουγγαρία είναι μία από τις χώρες που, αν έχουμε αλλαγή συνόρων στην Ουκρανία, είναι μία από τις χώρες μαζί με τη Ρουμανία, τη Λιθουανία και την Πολωνία που θα διεκδικήσουν εδάφη από την Ουκρανία. Αυτό λέει, αυτό προκύπτει από πολλά άρθρα που έχουμε διαβάσει, από επίσημους, πρώην πρωθυπουργός της Ρουμανίας το έχει πει κτλ. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο, στο δεύτερο θέμα. Λοιπόν, δεύτερο θέμα. Όταν ξεκίνησε ο πόλεμος έγινε μία επιχείρηση, σωστό, όλα αυτά είναι παιχνίδια. Ο πόλεμος δεν γίνεται μόνο στα μέτωπα, γίνεται και σε διπλωματικό επίπεδο, σε επίπεδο επικοινωνίας, σε επίπεδο επιρροής της παγκόσμιας κοινής γνώμης. Ξεκίνησε μία παγκόσμια καμπάνια, την νιώσαμε και εδώ, την είπαμε τότε νεομακαρθισμό, ότι να δημιουργηθεί μία παγκόσμια τάση μίσους κατά της Ρωσίας και των Ρώσων. Όχι με πολιτικούς όρους, με όρους αγέλης, έτσι. Και τότε είναι αλήθεια ότι παρασύρθηκε πολλοί κόσμος και πολλά κράτη καταδίκασαν την εισβολή και συμπαρατάχτηκαν με τη Δύση εναντίον της Ρωσίας. Εδώ λοιπόν να δούμε πού βρίσκεται αυτή η κατάσταση τώρα, πού είμαστε. Λοιπόν, τον περασμένο Οκτώβριο όταν ήρθε στον ΟΗΕ το ζήτημα της ρωσικής προσάρτησης 4 ουκρανικών περιοχών, Ντονέτσκ, Λουγκάνσκ, Χερσόνα και Ζαπορίζια, μόνο 5 χώρες καταψήφισαν την καταδίκη της Μόσχας. Η ίδια η Ρωσία φυσικά, η Λευκορωσία, η Βόρεια Κορέα, η Συρία και η Νικαράγουα. Αυτά τα 4 καθεστώτα είναι πράγματι οι στενότεροι σύμμαχοι του Πούτιν. Με το Μίνσκ, την Πιονγκιάνγκ αλλά και την Τεχεράνη να παρέχουν εκτός από διπλωματική και στρατιωτική βοήθεια στη Ρωσία. Η Τεχεράνη δεν καταδίκασε, η Δαμασκός καταδίκασε. Ακόμη όμως και ο ίδιος ο Λουκασέγκο αποφεύγει να στείλει στρατεύματα να πολεμήσουν, παρά την αμυντική συμφωνία που έχει με την Ρωσία. Αν μελετήσει κανείς τις χώρες που στράφηκαν προς τη Μόσχα, μοιάζουν πολλές, δηλαδή που στράφηκαν και προσέγγισαν τη Μόσχα. Αν ρίξει επίσης μια ματιά στα γραφήματα, θα διαπιστώσει ότι 1 χρόνο μετά την εισβολή έχει περιοριστεί ο αριθμός των χωρών που καταδικάζουν ανοιχτά τη ρωσική επιθετικότητα. Σύμφωνα με μελέτη του Economist, που εκπονεί και τις ετήσιες εκθέσεις και προβλέψεις για την επόμενη χρονιά, τα στοιχεία από εκεί είναι, μειώθηκαν οι χώρες από 132 σε 122 μέσα σε 12 μήνες. Ενώ αυτές που καταδικάζουν. Από 132 σε 122. 10 χώρες προσχώρησαν προς τη Ρωσία. Κίνα και Ινδία, οι δύο σημαντικότερες, είναι στο πλευρό της Ρωσίας, αλλά με καθεστώς ουδετερότητας. Δεν είναι φανερά υπέρ της Ρωσίας. Στις κρίσιμες για τη Μόσχα ψηφοφορίες στον ΟΗΕ απέχουν. Επίσης να πούμε ότι ο ΣΥ
ξεκίνησε μια προσπάθεια με τα 12 σημεία, μετά την τηλεφωνική συνομιλία με τον Ζελένσκι, να μεσολαβήσει για μια ειρηνευτική διαδικασία να ξεκινήσει, να πετύχουμε την ειρήνη. Επίσης υπάρχουν και κάποια προβλήματα, διάβασα και άλλα εκτός από το άρθρο του Economist, που υπάρχουν προβλήματα στις συναλλαγές μεταξύ Ινδίας και Ρωσίας. Η Ινδία θέλει να τις κάνει με τέτοιο τρόπο ώστε να μην παραβιάσει τις κυρώσεις. Μάλλον με ρουπίες, η Ρωσία θέλει με δολάρια και λέει ότι προχθές Τετάρτη ανακοινώθηκε ότι παγώνουν οι εξαγωγές ρωσικών οπλικών συστημάτων στην Ινδία λόγω συναλλαγματικού αδιεξόδου. Τώρα, στον κατάλογο των χωρών που εγκατέλειψαν το φιλοδυτικό στρατόπεδο και προσχώρησαν στην ουδετερότητα, που σημαίνει υποστήριξη της Ρωσίας δηλαδή, πρωταγωνιστεί η Τουρκία. Αυτά να τα δει ο κύριος Τσούνης, που μας είπε προχθές πράγματα πρωτάκουστα, θα τα σχολιάσουμε στο τέλος, στο φόρουμ των Δελφών. Η οποία προμήθευσε μεν στο Κίεβο τα Μπαϊρακτάρ, αλλά απέφυγε να συμμορφωθεί με τις δυτικές κυρώσεις, ενώ δεν έκλεισε και τον εναέριο χώρο. Που έγινε εκεί το έλα να δεις. Ρωσικά κεφάλαια, ολιγάρχες, τουρίστες, στην ουσία ήταν η χώρα μέσω της οποίας έσπασε το εμπάργο εναντίον της Ρωσίας. Ίσως το πιο ενδιαφέρον στοιχείο από τη μελέτη του Economist είναι η αυξανόμενη επιρροή της Ρωσίας στην Αφρική. Σε κάποιες χώρες η στροφή οφείλεται στην δραστηριοποίηση της Βάγνερ, όπως το Μαλί, η Λιβύη, αλλά και το Σουδάν. Σύμφωνα με πρόσφατο άρθρο της Washington Post, στόχος της Βάγνερ, του στενού συμμάχου του Πούτιν Γεβγένη Πριγκόζιν, είναι η δημιουργία μιας συνομοσπονδίας αντιδυτικών κρατών στην Αφρικανική Ήπειρο μέσα από την πρόκληση αστάθειας. Η Βάγνερ είναι μια ανεξέλεκτη δύναμη στην Αφρική που επεκτείνει την παρουσία και τις φιλοδοξίες της στην Ήπειρο ακόμη και τη στιγμή που ο πόλεμος στην Ουκρανία καθίσταται ένα πρόβλημα που απασχολεί αποκλειστικά το Κρεμλίνο. Παρ' όλα αυτά, η Βάγνερ δεν παίρνει δυνάμεις από την Αφρική να τις πάει στο μέτωπο, είναι εκεί στην Αφρική, διότι τη χρειάζεται την Αφρική για διπλωματικούς και πολιτικούς λόγους η Ρωσία. Μπορεί πληθυσμιακά οι χώρες που κλείνουν τον τελευταίο χρόνο προς τη Ρωσία να υπερτερούν, δηλαδή ο περισσότερος κόσμος πληθυσμιακά είναι με τη Ρωσία αυτή τη στιγμή. Σε επίπεδο οικονομικής δύναμης όμως, οι χώρες που στηρίζουν την Ουκρανία με επικεφαλή στην ΗΠΑ είναι συντριπτικά ισχυρότερες. Τα φράγκα είναι εκεί. Αυτό αποτυπώνεται και από τα λεφτά που δώσανε. 33 δις έδωσαν οι ΗΠΑ σε εκπαίδευση και εξοπλισμό μέχρι στιγμής και 13 δις οι άλλες 50 χώρες της ομάδας επαφής με την Ουκρανία. Εδώ βλέπουμε λοιπόν τις προσπάθειες της Ρωσίας να σπάσει αυτό τον κλειό του αποκλεισμού που επιχειρείται, να την αποκλείσουν από όλο τον κόσμο, και έτσι βλέπουμε ότι πληθυσμιακά οι περισσότεροι είναι πλέον με τη Ρωσία, οικονομικά όμως είναι συντριπτικά. Και στα πλαίσια αυτά, να πάμε στο επόμενο θέμα μας, πρέπει να αξιολογήσουμε και την επίσκεψη του Προέδρου της Δούμας αλλά και του Προέδρου της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Δούμας, μια επιτροπή δηλαδή Ρώσων νομοθετών, επίσκεψη στην Κούβα, επίσημη επίσκεψη. Και εκεί φαίνεται ότι εξασφάλισαν αυτό που είπαμε πριν από λίγο. Αντιτιθέμεθα στην πολιτική απομόνωση της Ρωσίας μέσω μιας ισχυρής εκστρατείας στα μέσα ενημέρωσης που στοχεύει στην υποκίνηση μίσους κατά της Ρωσίας, τόνισε ο πρόεδρος της Ουκρανικής Βουλής. Τον δέχτηκε δηλαδή ο ομόλογός του. Η Κούβα κατηγορεί ανοιχτά της ΗΠΑ ότι υποδάβλησαν τον πόλεμο στην Ουκρανία προκειμένου να προωθήσουν τα σχέδιά τους για επέκταση του ΝΑΤΟ. Πλέον η Κούβα, όχι πλέον, αυτό είναι παραδοσιακά, σκέφτεται ακριβώς στο ίδιο μήκος κύματος οι δηλώσεις με τη Μόσχα. Παρότι είναι μακριά από το ΝΑΤΟ, λέει ό,τι ακριβώς λέει τα επιχειρήματα της Μόσχας. Η ηγεσία των ΗΠΑ είναι υπεύθυνη για την πυροδότηση της σύγκρουσης στην Ουκρανία και προσπαθεί μέσω της πίεσης των μέσων ενημέρωσης να κατηγορήσει τη Ρωσία για την κρίση. Δήλωσε ο Εστεμπάν Λάζο, πρόεδρος της Εθνικής Συνέλευσης Λαϊκής Εξουσίας, του Κοινοβουλίου της Κούβας δηλαδή, καταδικάζοντας την πολιτική επέκταση του ΝΑΤΟ να πλησιάσει σε απόσταση αναπνοής τα σύνορα της Ρωσίας. Επαναλαμβάνομαι εκ μέρους του Κουβανικού Κοινοβουλίου
την πιο στεναρή καταδίκη των μονομερών κυρώσεων που επιβλήθηκαν κατά της Ρωσίας. Αντιτιθέμεθα στην πολιτική απομόνωση της Ρωσίας μέσω μιας ισχυρής εκστρατείας στα μέσα ενημέρωσης που στοχεύει στην υποκίνηση μίσους κατά της Ρωσίας, την οποία επιδιώκουν να κατηγορήσουν για την κλιμάκωση του πολέμου στην Ουκρανία. Γνωρίζουμε καλά πώς λειτουργεί η κυβέρνηση των ΗΠΑ. Ο πραγματικός ένοχος αυτού του προβλήματος είναι η κυβέρνηση αυτή των ΗΠΑ. Είπε στη συνάντηση με τον ομόλογό του, πρόεδρο της κρατικής δούμας, Βατσεσλάβ Βολόντιν, ο οποίος, όπως είπαμε, είναι στην Αβάνα. Εν τω μεταξύ, η Μόσχα αναμένει επίσης κινήσεις ανταπόδοσης από την Κούβα. Γιατί? Διότι της προσφέρει σιτηρά και πετρέλαιο και θέλει τα ανταλλάγματα. Τι άλλες ανταπόδοσεις θέλετε? Αυτές οι δηλώσεις είναι ανταπόδοση. Αυτές τέτοιες κινήσεις ανταπόδοσης σε αυτές αναφέρθηκε ο πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Ρωσικής Δούμας, Λεωνίντ Σλάτσκι. Η Ρωσία δεν θα αφήσει μόνη την Κούβα με προβλήματα που σχετίζονται με την παροχή σιτηρών και τροφίμων. Ενώ η Μόσχα αναμένει επίσης κινήσεις ανταπόδοσης, δήλωσε ο Σλάτσκι σε δημοσιογράφους το Σάββατο. Είμαστε έτοιμοι να προσφέρουμε πολλά στην Κούβα και δεν θα την αφήσουμε μόνη σε ό,τι αφορά τα καύσιμα, τα σιτηρά, τα πράγματα που χρειάζεται σοβαρά η δημοκρατία σήμερα, είπε, τονίζοντας ότι περιμένει ανταποδοτικές κινήσεις από την Κούβα. Έχουμε σχετικές προτάσεις. Επιπλέον θα ενισχύσουμε την ανθρωπιστική συνεργασία, ειδικότερα θα επεκτείνουμε την κλίμακα εκπαίδευσης των κουβανών φοιτητών στα ρωσικά πανεπιστήμια, είπε ο Σλάτσκι. Άρα η Ρωσία ακουμπάει πλέον στο υπογάστρο της Αμερικής. Εκεί που είχαμε τον κόλπο, την κρίση του με τους πυράβλους του κόλπου των Χείρων, αν δεν κάνω λάθος, αυτή πρέπει να ήταν, με τους πυράβλους το 1962, τώρα η Ρωσία με μια παρουσία, προχθές ήταν ο Λαυρόφ εκεί, τώρα ήταν το Κοινοβούλιο, όλο πιο κοντά. Θέλουν να δείξουν, μην πάμε και τίποτα πυράβλους ξανά και γίνει το έλα να δεις τον κόσμο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι οι σχέσεις του Ιράν με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ξέρετε, το Ιράκ από το 2005 απέκτασε, μετά την ανατροπή του Σαντάμ Χουσέιν, που έγινε εξαιτίας της δεύτερης επέμβασης των ΗΠΑ στο Ιράκ, το 2003 αν δεν κάνω λάθος, το 2005 ψηφίστηκε ένα νέο σύνταγμα. Με το νέο σύνταγμα, πέραν του ότι αναγνωρίστηκε αυτονομία, δηλαδή έγινε ομοσπονδία το Ιράκ, αυτονομία στους Κούρδους του Βορείου Ιράκ, πέραν αυτού έγινε και μία κατανομή των αξιωμάτων. Στο Σύνταγμα αναφέρεται ότι ο πρόεδρος θα είναι από την αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν, από το Βόρειο Ιράκ, θα είναι Κούρδος δηλαδή, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, και ο πρωθυπουργός θα είναι Άραβας. Και θα ψηφίζεται από τη Βουλή, είναι Σιήτης εμπροκειμένο. Ήταν ο Μαλίκη, δεν ξέρω ο σημερινός τι είναι, για να μην... Τώρα, ο σημερινός πρόεδρος λοιπόν, ο κύριος Ρασίντ, είναι Κούρδος. Ήταν υπουργός στην κυβέρνηση του Μαλίκη, ήταν υπουργός διαχείρισης υδατίνων πόρων, επισκέφτηκε επίσημα την Τεχεράνη και εκεί συναντήθηκε με τον θρησκευτικό ηγέτη τον Αλή Χομεϊνή. Για να δούμε τι είπε για τους Αμερικανούς και θα κάνω και ένα σχόλιο μετά πώς κατήντησε έτσι η πολιτική αυτής της χώρας, εννοώ της υπερδύναμης. Το Ιράν, το οποίο διατηρεί ισχυρούς δεσμούς με το Ιράκ, αντιτίθεται στην αμερικανική στρατιωτική παρουσία στα σύνορά του στο Ιράκ καθώς και στον κόλπο, στην επικράτεια του Ιράκ. Υπόψη είναι ότι γιατί το Ιράν έχει στενούς δεσμούς με το Ιράκ. Καταρχάς θυμάστε τον πόλεμο Ιράν-Ιράκ. Διήρκησε 8 χρόνια, είχαμε τεράστιες καταστροφές, αλλά έγινε με τον Σαντάμ Χουσέιν που ήταν Σουνίτης. Αυτό το καθεστώς, το να βάζεις έναν ηγέτη από μία μειονότητα να κυβερνά μια χώρα, γίνεται για να μην είναι αυτή η χώρα ποτέ πραγματικά ανεξάρτητη. Το έχουν κάνει και στη Συρία που βάλαν Αλαουίτες και στο Ιράκ οι Βρετανοί βάζαν Σουνίτες.
Στο Ιράκ λοιπόν η πληθυσμιακή διαστρωμάτωση είναι ως εξής. Πρώτη είναι οι Σιήτες, δεύτερη είναι οι Κούρδοι και τρίτη είναι οι Σουνίτες. Ή μπορεί αυτοί οι δύο να έχουν τον ίδιο αριθμό κατοίκων. Οι Σιήτες ορισμένοι είναι Σιήτες που δεν δέχονται την πατρονία του Ιράν, είναι δηλαδή Άραβες εθνικιστές Σιήτες, αν μπορούσαμε να τους πούμε, και οι άλλοι που είναι και οι περισσότεροι είναι Σιήτες που δέχονται την πατρονία του Ιράν. Εξ αυτού του γεγονότος το Ιράν ασκεί σοβαρή επιρροή στο Ιράκ και τώρα λοιπόν τους λέει διώξτε και τους Αμερικανούς. Γι' αυτό τα είπα όλα αυτά, για να καταλάβουμε σε ποιο πλαίσιο κινούνται οι δηλώσεις του Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή. Αναξιόπιστο φίλο και σύμμαχο χαρακτήρισε τη ΗΠΑ ο ανώτατος ηγέτης του Ιράν Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή, σημειώνοντας ότι το Ιράκ δεν θα πρέπει να επιτρέψει ούτε έναν Αμερικανό στρατιώτη να παραμείνει στο έδαφος του. Το Ιράν, το οποίο διατηρεί ισχυρούς δεσμούς με το Ιράκ, αντιτίθεται στην αμερικανική στρατιωτική παρουσία στα σύνορα του Ιράκ, στην επικράτεια του Ιράκ καθώς και στον κόλπο, λέγοντας ότι οι στρατιωτικές επεμβάσεις της Δύσης είναι η ρίζα της έλλειψης ασφάλειας στην περιοχή. Οι Αμερικανοί δεν είναι φίλοι του Ιράκ. Οι Αμερικανοί δεν είναι φίλοι με κανέναν και δεν είναι πιστοί ούτε με τους Ευρωπαίους φίλους τους, ανέφερε ο Χαμενεή σύμφωνα με κρατικά μέσα ενημέρωσης. Οι Αμερικανικές υπηρεσίες ασφαλείας προσπαθούν να διαχειριστούν τις συνέπειες της διαρροής δεκάδων απορρίτων εγγράφων, συνέπειες που αφορούν τόσο τη λειτουργία των κυβερνητικών υπηρεσιών όσο και τη σχέση της Ουάσιγκτον με άλλες χώρες, αναζητώντας παράλληλα το κίνητρο πίσω από την διαρροή των ευαίσθητων αυτών πληροφοριών. Πάμε λίγο, σχετίζεται. Λέει λοιπόν, η παρουσία ακόμη και ενός Αμερικανού στο Ιράκ είναι υπερβολική. Τόνισε ο Χαμενεή τον Ρασίντ, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας του Ιράκ, ο οποίος βρίσκεται στην Τεχεράνη με αντιπροσωπεία για να ενισχύσει τους δεσμούς μεταξύ των δύο γειτονικών χωρών. Να πούμε ότι περίπου 2.500 Αμερικανοί στρατιώτες σταθμεύουν στο Ιράκ σε ρόλο συμβούλου του Ιρακινού στρατού, αλλά για να κατανικήσει, βοηθού, αρρωγού για να κατανικήσει το Ισλαμικό κράτος που εμφανίστηκε από το 2014 και έχει καταλάβει τη Μοσούλη και αρκετές σουνιτικές περιοχές. Η κύρια προσπάθεια του Ιράκ είναι να εμβαθύνει τη σχέση με το Ιράν και να επιλύσει ορισμένα εναπομείναντα ζητήματα μεταξύ των δύο χωρών, δήλωσε ο Ρασίν, ο πρόεδρος του Ιράκ, χωρίς να αναφερθεί καθόλου σχέση με την Αμερική. Τώρα κάνω ένα σχόλιο. Θα πρέπει να επιδιώξεις τη χειρότερη λύση για να έχεις αυτά τα αποτελέσματα. Δηλαδή οι Αμερικανοί που ανέτρεψαν τον Σαντάμ Χουσέιν και είχαν τη δυνατότητα να έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο, να συνεχίζουν να έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο στην περιοχή, τώρα κινδυνεύουν να εξοβελιστούν από το Ιράκ. Χάρισαν στην ουσία το Ιράκ στους Ιρανούς, πούλησαν τους Κούρδους στη Συρία, ευτυχώς ξαναγύρισαν, έδωσαν τη Συρία στην Τουρκία, τη Ρωσία και το Ιράν. Ευτυχώς, επαναλαμβάνω, υπάρχουν οι Κούρδοι εκεί και κρατιούνται. Μόνο με αυτούς θα κρατηθούν στην περιοχή. Για όσους σκέφτονται να πουλήσουν τους Κούρδους, δεν θα εξυπηρετήσουν τα συμφέροντά τους και δεν το λέω σαν φίλος των Κούρδων. Η μοναδική περίπτωση να έχουμε σταθερότητα στην περιοχή είναι η χειραφέτηση του κουρδικού στοιχείου των 40 εκατομμυρίων Κούρδων, θα εφέρει μια άλλη ισορροπία και σταθερότητα στην περιοχή και ο κάθε κατεργάρης θα καθίσει στον πάγκο του. Όσο εκμεταλλεύεται Τουρκία, Ιράν, Ιράκ και Συρία αυτόν τον λαό, γι' αυτό δεν έχουμε σταθερότητα και όχι επειδή φταίνε οι Δυτικοί. Φταίνε και οι Δυτικοί. Αλλά δεν έχουμε σταθερότητα επειδή αδικείται αυτός ο λαός και τον εκμεταλλεύονται. Και αν οι Αμερικανοί θέλουν σταθερότητα, πρέπει να κινηθούν σε αυτή την κατεύθυνση και ας δεν σε αρεστηθούν οι Τούρκοι, κύριε Τσούνη, που πήγες προχθές να μας πεις ότι να μην πειράζουμε τους Τούρκους οι Ευρωπαίοι. Γιατί πίσω από αυτό, το λέω αυτό η δεύτερη φορά, γιατί πίσω από αυτό κρύβεται και η παγίδα που μας έστησαν, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Και έφυγε και ο χρόνος. Τι θα γίνει, ρε παιδιά, τι θα γίνει. Πάμε. Είχαμε πει προχτές ότι η Κίνα είχε συμφωνήσει με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα
να κάνει μια στρατιωτική βάση, πιθανότητα και ναυτική, στα Εμιράτα και μάλιστα κοντά στο Εμιράτο του Αμπουντάμπι. Είναι 7 τα Εμιράτα, έτσι, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Μια ιστορία καταπληκτική, πώς έφυγαν οι Άγγλοι από εκεί και πώς αυτοί οι άνθρωποι από βαρκάριδες και καμιλιέριδες κατόρθωσαν να κάνουν ένα κράτος θαύμα μέσα από την Ένωση. Ο Μακτούμ, ένας ηγέτης καταπληκτικός με πολλά παιδιά, τους ένωσε τους Εμμύριδες, τα Εμιράτα, έστειλε τα παιδιά του και όλων τα παιδιά να σπουδάσουν στα καλύτερα πανεπιστήμια, επέστρεψαν πίσω και όλη αυτή τη γνώση που απέκτησαν την μετέτρεψαν σε ανάπτυξη, ένα από τα πιο αναπτυγμένα κράτη του κόσμου. Δεν λέω ότι είναι πρότυπο για όλους, αλλά παρόλα αυτά, επαναλαμβάνω, έχουν κάνει μια τέτοια ανάπτυξη που δεν στηρίζεται πλέον στο πετρέλαιο και το φυσικό αέριο. Έτσι, τα Εμιράτα. Εκεί λοιπόν είχαμε πει ότι είχαν συμφωνήσει να δώσουν στους Κινέζους μία βάση, υπαναχώρησαν μετά από πίεση της Αμερικής για να δούμε τι γίνεται. Έχουμε εξελίξεις, σύμφωνα με το Insider. Λοιπόν, η Κίνα υλοποιεί την κατασκευή μιας τεράστιας στρατιωτικής βάσης στα Εμιράτα, μια κίνηση κόλαφος για τη ΣΥΠΑ από τον παραδοσιακό της σύμμαχο, ενδεικτική ότι ένας άλλος παραδοσιακός σύμμαχος στη Μέση Ανατολή προσεγγίζει την Κίνα, σύμφωνα με δημοσίευμα του Insider, χθες Σάββατο 29 Απριλίου 2023. Θα ήθελα να ξέρω, εκεί στην Άσπρο, ποιοι σχεδιάζουν την εξωτερική πολιτική της Αμερικής. Δηλαδή, από αποτυχία σε αποτυχία. Εγώ δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Θα μου πεις ότι συμβαίνει στη χώρα σου, έτσι συμβαίνει και εκεί. Τι νομίζεις ότι είναι? Άνθρωποι είναι και αυτοί. Σύμφωνα με έγγραφα που διέρευσαν οι αμερικανικές μυστικές υπηρεσίες, η κατασκευή ξεκίνησε ξανά λίγο έξω από το Αμπουντάμπι της βάσης. Τα σχέδια για μια βάση σταμάτησαν το 2021 αφού οι ΗΠΑ εξέφρασαν τις αντιρρήσεις τους, πίεσαν. Αλλά τα έγγραφα της The Post δείχνουν ότι η υλοποίηση των σχεδίων φαίνεται τώρα να προχωρά. Σύμφωνα με την έκθεση, οι υπηρεσίες πληροφοριών των ΗΠΑ παρακολουθούν την κινεζική δραστηριότητα στη βάση και σε άλλες τοποθεσίες στα πλούσια σε πετρέλαιο Εμιράτα, εν μέσω ανησυχιών ότι πλησιάζουν προς το Πεκίνο. Η παρουσία Κινέζων αξιωματούχων σε αρκετές ευαίσθητες στρατιωτικές τοποθεσίες έχει θορυβήσει τις αμερικανικές υπηρεσίες πληροφοριών, αναφέρει η έκθεση. Παρακάτω, επειδή δεν έχουμε χρόνο να το κλείσω το θέμα, γίνεται αναφορά για το σχέδιο που έχει μέχρι το 2030 η Κίνα να αποκτήσει πρόσβαση και διαχείριση πρόσβαση σε λιμάνια, ναυτικές βάσεις, στρατιωτικές βάσεις σε μια ευρύτερη περιοχή, όχι μόνο του Ειρηνικού και του Ινδικού ωκεανού, αλλά και σε όλον τον κόσμο, και φυσικά αυτό σε συνάρτηση με την ανάπτυξη του πολεμικού ναυτικού και της πολεμικής αεροπορίας. Αυτό δείχνει ότι θέλει να ακολουθήσει τα βήματα των ΗΠΑ για να ασκήσει και αυτή παγκόσμια επιρροή. Τώρα να μην ξαναπούμε, μεσολάβησε μεταξύ Σαουδικής Αραβίας και Ιράν, μεσολάβησε στην Ουκρανία, θέλει να μεσολαβήσει ακόμα μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστίνης. Δείχνει ότι έχει αλλάξει η πολιτική της εσωστρέφειας που ακολουθούσε και γίνεται εξαιρετικά εξωστρεφής. Πάμε, πάλι είμαστε στη νότια Συνική θάλασσα. Εκεί προχθές είχαμε ένα επεισόδιο. Ένα σκάφος του λιμενικού της Κίνας έφτασε σε απόσταση 30-40 μέτρων, λέει, με σκάφος του λιμενικού των Φιλιππίνων. Πού είμαστε εδώ πέρα, εμείς κάναμε υπακουμβήσεις με τους Τούρκους, κανένας δεν νοιάζεται για μας. Εκεί, επειδή υπάρχουν γεωπολιτικά συμφέροντα, νοιάζονται οι Αμερικανοί και είπαν ότι σε περίπτωση που έχουμε θερμή εμπλοκή Κίνας-Φιλιππίνων, σας δηλώνουμε ότι υπάρχει συμφωνία αμυντικής συνεργασίας με τις Φιλιππίνες και επί τη βάση αυτής της συμφωνίας θα επέμβουμε υπέρ των Φιλιππίνων και κατά της Κίνας. Θα έχουμε δηλαδή πόλεμο Αμερικής-Κίνας. Ένα σημαντικό θέμα. Λοιπόν, απλά να πούμε ότι το περιστατικό έγινε στις νήσους Σπράτλι. Και πότε έγινε? Την επομένη των συνομιλιών στην πρωτεύουσα των Φιλιππίνων μεταξύ του Κινέζου Υπουργού Εξωτερικών Τσινγκ Γκάνγκ και του Προέδρου των Φιλιππίνων Φερντινάντο Μάρκος, του Τζούνιορ, όχι του πατέρα. Στόχος της συνάντησης εκείνης ήταν η αποκλιμάκωση της έντασης μεταξύ των δύο χωρών αναφορικά με αυτά τα διαφελονικούμενα ύδατα.
Θα δούμε τώρα τι είναι αυτά τα σπάρτλι. Το επεισόδιο όμως σημειώθηκε, προσέξτε, είχε πολιτικό μήνυμα κουβαλούσε αυτό, εξέπεμπε. Το επεισόδιο σημειώθηκε ενώ ο πρόεδρος των Φιλιππίνων ταξίδευε για να βρεθεί αύριο στην Ουάσιγκτον, όπου θα γίνει δεκτός από τον Μπάιντεν στο Λευκό Οίκο, και μάλιστα έκανε και μια δήλωση φιλική προς τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αλλά του έκαναν ένα μήνυμα οι Κινέζοι με το λιμενικό και του λένε για πρόσεξε, με εμάς θα έχεις να κάνεις εδώ. Η Κίνα ισχυρίζεται ότι η πρώτη ανακάλυψε και έδωσε όνομα στα νησιά της θάλασσας της Νότιας Κίνας, μια τεράστια περιοχή από την οποία περνά πλέον μεγάλο μέρος του εμπορίου μεταξύ Ασίας και του υπόλοιπου κόσμου. Το Πεκίνο διεκδικεί μεγάλο μέρος των μικρών νησιών και των υφάλων που βρίσκονται εκεί, τους οποίους όμως κάποιους από αυτούς τους υφάλους ή τα νησιά τους διεκδικούν οι Φιλιππίνες, το Βιετνάμ, η Μαλαισία και το Μπρουνέι. Και μάλιστα ελέγχουν ορισμένα νησιά, δεν τα ελέγχει όλα η Κίνα, η κάθε χώρα. Τώρα, λέει ότι σε αυτά τα νησιά, για ένα μεγάλο μέρος τώρα δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό, βρίσκονται στην αποκλειστική οικονομική ζώνη, επειδή δεν ανήκουν, δεν είναι καταγεγραμμένα ότι ανήκουν σε κάποιο κράτος. Αυτή η περιοχή που έγινε το επεισόδιο ανήκει στην αποκλειστική οικονομική ζώνη των Φιλιππίνων. Και είπαν οι Φιλιππίνες, εμείς δεν κάναμε καμιά προκλητική ενέργεια. Εμείς κάνουμε περιπολίες στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της χώρας μας. Εσείς να μην μας ενοχλείτε, να μας παρενοχλείτε. Το θέμα αυτό είναι άμεσο ενδιαφέροντος για την Ελλάδα και την Κύπρο. Αποκλειστική οικονομική ζώνη που δεν έχουμε, που δεν οριοθετήσαμε με Κύπρο, και νησιά αδιευκρίνησης ιδιοκτησίας ήταν, που τα μοιράζονται τώρα διάφοροι. Αυτά μπορεί να τα επικαλεστεί και η Τουρκία. Παρότι η συνθήκη της Λοζάνης είναι ξεκάθαρη, η Τουρκία δεν δικαιούται τίποτα πέραν των 3 μιλίων, όχι ναυτικών μιλίων, 3 μιλίων, αυτό λέει η συνθήκη της Λοζάνης. Πάμε. Να πούμε κάτι και γι' αυτό, να συνεχίσουμε στο ίδιο θέμα, για να δούμε, έχει ενδιαφέρον να το διαβάσουμε ολόκληρο αυτό, είναι από το Economist, για να δούμε πόσο σημαντικές είναι οι πληροφορίες, το είναι και σωστές, έτσι. Το Economist λέει ότι η νήσος Γκουάμ, που βρίσκεται στον δυτικό Ειρηνικό ωκεανό, είναι μια σημαντική βάση για τις ΗΠΑ, μπορεί να είναι στο στόχαστρο της Κίνας και μπορεί ένας πόλεμος Κίνας ΗΠΑ να ξεσπάσει λόγω του Γκουάμ. Αλλά προσέξτε τι γίνεται. Και αυτό θα κάνουμε κατάχρηση, μπορεί να φάμε και τα άλλα θέματα, αλλά είναι πολύ σημαντικό, πραγματικά πολύ σημαντικό. Προσέξτε. Το Γκουάμ, αυτό το νησί του Ειρηνικού ωκεανού, στο οποίο έλαβαν χώρα πολλές από τις μάχες ανάμεσα στους Αμερικανούς και τους Ιάπωνες στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μπορεί να αποτελέσει την αφετηρία μιας σινοαμερικανικής σύγκρουσης, όπως αναφέρει άρθρο του Economist. Η Ουάσιγκτον διαθέτει στρατιωτικές βάσεις στον Ειρηνικό, ενώ το Γκουάμ ανήκει μεν στη ΣΥΠΑ, αλλά δεν είναι ενσωματωμένο στη ΣΥΠΑ. Δεν είναι πολιτεία των ΗΠΑ δηλαδή. Παρά τη στρατηγική του σημασία, το Γκουάμ δεν είναι τόσο αμυντικά θωρακισμένο όσο θα περίμενε κανείς. Για παράδειγμα, τα αντιπυραυλικά συστήματα THAAD που προστατεύουν τον εναέριο χώρο του δεν είναι πάντα σε λειτουργία. Η βάση Anderson της Αμερικανικής Πολεμικής Αεροπορίας δεν διαθέτει πυράβλους Patriot, σε αντίθεση με αμερικανικές βάσεις στην Ιαπωνία και την Κορέα. Τα αμερικανικά πολεμικά πλοία που είναι εξοπλισμένα με το σύστημα Αιγής, αεράμινας, προσφέρουν προστασία, αλλά δεν είναι πάντα εκεί. Η Κίνα δεν κρύβει ότι το νησί βρίσκεται στο στόχαστρό της. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο πύραυλος D-26 με βελληνικές 4.000 χιλιόμετρων αποκαλείται συχνά δολοφόνος του Γκουάμ. Είναι στην εμβέλειά του δηλαδή. Το 2020 βίντεο κινεζικής προπαγάνδας απεικόνιζε ένα βομβαρδιστικό ΙΤΑ-6 να επιτίθεται σε μια βάση η οποία εμφανώς ήταν η βάση Άντερσεν στο Γκουάμ. Οι ΗΠΑ από την πλευρά τους βασίζονται στην ανάπτυξη ευέλικτων στρατηγικών, στις οποίες κεντρική θέση έχουν η Ιαπωνία και η Αυστραλία, με τις οποίες πραγματοποιείται και μάλιστα και η κοινή άσκηση το Φεβρουάριο. Όπως φαίνεται, σταδιακά το Πεντάγωνο αναπτύσσει
νέο πιο ολοκληρωμένο σχέδιο ανησυχώντας για το νησί. Προς το παρόν έχει αιτηθεί προϋπολογισμό 1,5 δισεκατομμυρίου δολαρίων με στόχο την ενίσχυση της αεράμινάς του. Προσέξτε τώρα χρονικά για να δούμε εάν αληθεύουν αυτά που λένε, που αναφέραμε, ότι ο Biden θέλει να τελειώνει με την Ουκρανία, να στραφεί εκεί. Για να δούμε τι λέει αυτή η πληροφορία. Μιλώντας στο Economist, ο αντινάβαρχος John Hill, διευθυντής της Υπηρεσίας Αντιπυραυλικής Άμυνας, υποστηρίζει ότι αυτού του είδους η χρηματοδότηση είναι απαραίτητη, καθώς οι ΗΠΑ τρέχουν για να καλύψουν το χαμένο έδαφος. Δηλαδή ομολογεί ότι το νησί είναι απροστάτευτο. Όπως λέει, το πρώτο βήμα θα πρέπει να είναι η τοποθέτηση του συστήματος Αιγής στα πρότυπα των αντίστοιχων χερσαίων συστημάτων στην Πολωνία και τη Ρουμανία. Μεγαλύτερο πρόβλημα ενδέχεται να αποτελέσουν οι κατευθυνόμενοι πύραυλοι εξαιτίας της ικανότητάς τους να πετούν χαμηλά και να μην τους πιάνουν τα ραντάρ. Για την αντιμετώπιση τους απαιτείται ο συνδυασμός στρατιωτικών εξοπλισμών όπως οι πύραυλοι Patriot με βελτιωμένα ραντάρ LTAMD και ένα σύστημα μικρότερου βεληνικού στο IFPC. Αυτά θα πρέπει να έχουν παραδοθεί στο Guam μέχρι το 2024. Συγκρατήστε τη χρονολογία. Μέχρι το 2024 να είναι πανέτοιμο το Guam, διότι πιθανότητα κάτι θα γίνει με την Κίνα, άρα πρέπει να έχει τελειώσει η Ουκρανία. Αυτή είναι η εκτίμησή μου με βάση τα στοιχεία που αναφέραμε, έτσι. Όλα αυτά γύρουν μια σειρά από ερωτήματα. Το πρώτο έχει να κάνει με το χρονοδιάγραμμα. Αρκετά από τα συστήματα δεν είναι καν σε στάδιο παραγωγής και μεγάλο μέρος του προϋπολογισμού διοχετεύεται ακόμη στην έρευνα και την ανάπτυξη. Το δεύτερο, κατά πόσο μπορούν να ενσωματωθούν πλήρως στα διαφορετικά συστήματα του ναυτικού και του στρατού, ώστε οι διοικητές να μπορούν να αποκρούσουν πολλά είδη πυράβλων από πολλές κατευθύνσεις την ίδια στιγμή. Το τρίτο, κατά πόσον το πολλωμένο Κογκρέσο θα περάσει εγκαίρως στον προϋπολογισμό. Και τέταρτο, πολλοί από τους κατοίκους του Γκουάμ μπορεί να φοβηθούν και να πούν παιδιά τι κάνετε εδώ, μας χαλάτε το νησί, ο τουρισμός κτλ. Στο Γκουάμ κατοικούν 140.000 κάτοικοι. Ένας φίλος μου που ήταν στο εμπορικό πολεμικό ναυτικό, Έλληνας, έμεινε αρκετό καιρό εκεί και εξυπηρετούσε τις ανάγκες της βάσης των Αμερικανών και μου είπε για την, δεν μιλάμε τώρα για τα αμερικανικά, μου είπε για τον κόσμο εκεί, ότι ο κόσμος εντάξει είναι ευχαριστημένος, νιώθει ασφάλεια με τους Αμερικανούς, αλλά αν αρχίσουν και νιώθουν ότι το νησί τους γίνεται στόχος, η ασφάλεια θα μετατραπεί σε ανασφάλεια. Άρα πάμε στο επόμενο θέμα που... Λοιπόν, είπαμε χθες ή προχθές ότι η Ρωσία επήγεται, γι' αυτό τους μάντρωσε προχθές στην Μόσχα ο Σοϊγκού, τον Ακάρ και τους άλλους, επήγεται και τις υπηρεσίες πληροφοριών και τα λοιπά, επήγεται να λύσει το Συριακό με βάση το δικό της σχεδιασμό. Όμως και γι' αυτό είπαν ότι θα κάνουν τώρα σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών τις αρχές Μαΐου. Α δούμε. Πριν τις εκλογές θέλουν να βρουν λύση για να διώξουν τους Αμερικανούς από την Συρία. Δεν είναι πιθανόν, δεν είναι η δήλωση του Χομέινι δεν έγινε χωρίς προσυνεννόηση με τη Ρωσία. Οι Ιρανοί θα πιέσουν να φύγουν οι Αμερικανοί από το Ιράκ, οι Ρώσοι θα σχεδιάσουν με τους Τούρκους και τους Ιρανούς και τον Άσαντ να διώξουν τους Αμερικανούς και από τη Συρία. Όμως υπάρχει μια άλλη προσπάθεια, μια προσπάθεια του αραβικού κόσμου για να λύσουν το πρόβλημα οι Άραβες μεταξύ τους, πιθανόν να υπάρχει εκεί και αμερικανικός δάκτυλος, πιθανόν. Η Ορδανία φιλοξενεί αύριο Δευτέρα μια νέα συνάντηση για να συζητηθούν οι σχέσεις με τη Συρία του Άσαντ. Οι Υπουργοί Εξωτερικών Συρίας, Ιορδανίας, Σαουδικής Αραβίας, Ιράκ και Αιγύπτο θα συναντηθούν στο Αμάν, θέλουν να βρουν μια λύση, έχουν ξαναγίνει και άλλες επαφές, θα ξαναγίνουν και άλλες, γιατί δεν έχουμε χρόνο τώρα, απλά να πούμε το εξής, ότι έχουν αποκαταστήσει τις σχέσεις Σαουδική Αραβία, Εμιράτα με τη Συρία και η Τινησία, αυξάνονται οι χώρες δηλαδή που αποκαθιστούν τις σχέσεις, θέλουν να την εντάξουν στο σύνδεσμο των αραβικών κρατών. Ανθίσταται το Κατάρ,
το οποίο είναι η χώρα που πλήρωσε τον πόλεμο εναντίον του Άσαντ από το 2011 και μετά. Τα λεφτά αυτά πήγαν για αγορές όπλων, πήγαν ως δωροδοκία στην Τουρκία να παίξει το ρόλο του, το βρώμικο ρόλο, γιατί η Τουρκία είναι αυτή που διέλυσε την χώρα αυτή. Έχουμε περίπου μισό λεπτό λίγο. Ναι. Έχουμε 500.000 νεκρούς στον πόλεμο αυτόν. Περίπου από τα 22 εκατομμύρια του πληθυσμού, οι μισοί έχουν είτε φύγει εκτός χώρας, είτε είναι πρόσφυγες στο εσωτερικό της χώρας. Να πούμε ότι τον περισσότερο βάρος από τους πρόσφυγες του Σύριους το σήκωσε ο Λίβανος με βάση τον πληθυσμό. Είχε 6 εκατομμύρια και είχε περίπου 2 εκατομμύρια περίπου, δηλαδή ο ένας στους τρεις ήταν Σύριος πρόσφυγας. Και εδώ διαβάζω ότι ο Μισελ Αούν, ο προηγούμενος πρόεδρος του Λιβάνου, είπε ότι σε συνεννόηση με τον Άσαντ στείλαμε πίσω με ασφάλεια 500.000 πρόσφυγες από αυτούς που φιλοξενούσαμε, και τι είπε? Η χώρα αυτή καταστράφηκε, να την ξαναχτίσουν αυτοί που πλήρωσαν τον πόλεμο. Έδωσε ένα μήνυμα δηλαδή στο Κατάρ και σε όποιον άλλον χρηματοδότησε τους λιποτάκτες του Συριακού στρατού και τους τζιχαντιστές, τους τρομοκράτες να καταστρέψουν αυτή τη χώρα. Είπε όλοι όσοι τους χρηματοδοτήσατε να πληρώσετε τώρα για την ανοικοδόμηση της Συρίας. Να πούμε μόνον ότι δέχθηκε μεγάλο βάρος και η Ιορδανία, μεγαλύτερο από την Τουρκία, όμως μόνο η Τουρκία ήταν η έξυπνη που πήρε και 9 δισεκατομμύρια από την Ευρώπη, μας έχει και από κάτω τόσον καιρό, μας απειλεί με υβριδικές απειλές με τους... Το περίεργο ποιο είναι? Ότι ανησυχεί η Ευρώπη. Γιατί ο Κιλισδάρογλου, και ήδη περάσαμε στο επόμενο θέμα, λοιπόν, ανησυχεί η Ευρώπη γιατί ο Κιλισδάρογλου έχει δηλώσει ξεκάθαρα, και προσέξτε, αυτό το είπε ο Κιλισδάρογλου από το 2011, δεν αλλάζει θέση τώρα. Το Ρεπουμπλικανικό κόμμα ήταν κάθετα αντίθετο με την επέμβαση στη Συρία, έλεγε ότι αυτή η υπόθεση που κάνετε λειτουργεί εις βάρος των συμφερόντων της Τουρκίας, δικό τους θέμα. Πάμε τώρα στο προσφυγικό. Είπε, εγώ μόλις εκλεγώ θα πάω στον Άσαντ και θα κανονίσω να γυρίσουν με ασφάλεια στα σπίτια τους μέσα σε 2 χρόνια όλοι οι πρόσφυγες που έχουν έρθει στην Τουρκία. Αυτό λοιπόν ανησυχεί την Ευρώπη. Δηλαδή εδώ κάποια παιχνίδια παίζονται που δεν τα καταλαβαίνουμε. Τι την ανησυχεί? Άμα δεν υπάρχουν πρόσφυγες, γιατί ανησυχεί η Ευρώπη? Να πούμε ότι και η Διεθνής Αμνηστία και νομίζω και αυτός ο Διεθνής Οργανισμός για τους πρόσφυγες, πώς λέγεται, κατηγορούν το Λίβανο γιατί στέλνει πίσω τους πρόσφυγες. Θέλουν τους πρόσφυγες για να παίζουν παιχνίδια με τους πρόσφυγες. Και πιθανότατα η Ευρώπη δεν θέλει την εξομάλυνση ή την παραμονή του Άσαντ, γιατί αυτό θα ισχυροποιήσει τον Άσαντ. Αν εξομαλυνθούν οι σχέσεις Τουρκίας και Συρίας και γυρίσουν πίσω οι πρόσφυγες, εν πάση περιπτώσει, στις πλάτες των προσφύγων αλλά και της Ελλάδας παίζονται παιχνίδια. Ο Κιλισδάρογλου λέει θα τους γυρίσω όλους πίσω με ασφάλεια σε συνεννόηση με τον Άσαντ. Και να σας θυμίσω ότι είχαμε πει εδώ σε μια εκπομπή, αντί να δίνουν 10 δισεκατομμύρια στην Τουρκία οι Ευρωπαίοι, να πάει να εγκατασταθεί μια ομάδα Ευρωπαίων σε συνεννόηση με τον Άσαντ στην Δαμασκό, αυτά τα 10 δισεκατομμύρια να δίνονται σε κάθε οικογένεια που επιστρέφει, να τις κτίζετε το σπίτι, μην δίνουν λεφτά αν θέλετε, να τους παραδίδουν σπίτι και ένα ποσό στα χέρια, να δείτε πόσοι θα επιστρέψουν. Θα επιστρέψουν όλοι στην πατρίδα τους. Φυσικά με εγγυήσεις από τον Άσαντ ότι δεν θα τους πειράξουν, και αναφέρομαι σε ανθρώπους οι οποίοι δεν πήραν όπλο και δεν σκότωσαν ανθρώπους, έτσι, που αυτοί είναι οι περισσότεροι, τα εκατομμύρια. Γιατί λοιπόν να παραμένουν στην Τουρκία όμοιροι και να είναι και όμηρος η Ελλάδα της Τουρκίας και η Ευρωπαϊκή Ένωση? Λοιπόν, πάμε τώρα στις εκλογές. Είδαμε χθες τον Ερντογάν, είπαμε, κάθεσα και διάβασα την ομιλία που έκανε στην Σμύρνη. Ήθελε να πει κάτι για μηνύματα για μας, αλλά δεν τα είπε ξεκάθαρα. Μας τα έστειλε τα μηνύματα, αλλά δεν τα είπε ξεκάθαρα. Να πούμε ότι, προσέξτε, τα έχω δει γραμμένα, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι και αληθινό. Πάντως,
σε παραπάνω από έναν, το είδα γραμμένα, ότι δώσανε 200 λίρες στο κάθε άτομο, που είναι περίπου 10 δολάρια, ναι, 200 λίρες στο κάθε άτομο, εννοώ στη φτωχολογιά στις γύρω πόλεις, τους μετέφεραν φυσικά για να είναι μεταφερόμενοι στην συγκέντρωση του Ερντογάν. Η συγκέντρωση ήταν μικρή, ξέρω την πλατεία του Γκιούντογντου στη Σμύρνη, μικρή είναι, μακρόστενη, εκεί έχουν το δικό τους μπυρσί μάλλον το ΑΚΠ. Προσπάθησαν να κάνουν μία στο άντρο των κεμαλιστών, των κεμαλικών που είναι η Σμύρνη, δεν τα κατάφεραν και όχι μόνον αυτό, πέραν του ότι τους μετέφεραν, υπήρχε περιφρούρηση, αυτό το άκουσα με τα αυτιά μου στο βίντεο, τουλάχιστον 2 άτομα, επειδή πήγε ο κόσμος, αφού πήρε τα λεφτά έφευγε. Δεν καθόταν και ήταν η περιφρούρηση, 2 άτομα άκουσαν να λένε μη φεύγετε παρακαλώ, μη φεύγετε παρακαλώ. Μεγάλη αγωνία. Τέλος πάντων, φαίνεται ότι η κατάσταση πλέον αρχίζει και διαμορφώνεται. Προσέξτε, το πώς επηρέασε τους ψηφοφόρους η περιπέτεια με την υγεία του Ερντογάν θα το δούμε αυτή την εβδομάδα στις δημοσκοπήσεις. Αυτό θα το δούμε. Πάντως, παρότι εγώ είμαι συγκρατημένος, δεν σας είπα ποτέ ότι ο Ερντογάν μπορεί να μην επανέλθει. Εγώ περιορίστηκα στην επίσημη ανακοίνωση ότι έχει ιογενή γαστρεντερίτιδα. Όμως σήμερα, μιλώντας σε μια εκπομπή του Παντελή Σαββίδη με τον κύριο Αγάδη, τον άκουσα με προσοχή, παρακολουθεί ο κύριος Αγάδης, γεννημένος στην Κωνσταντινούπολη, δημοσιογράφος, παρακολουθεί, μπορεί να βλέπει και πιο πολλά πράγματα από μένα, ή δεν βλέπουμε όλοι τα ίδια τέλος πάντων. Αυτός θεωρεί ότι το πρόβλημα με την υγεία του Ερντογάν θα επιταθεί και θεωρεί ότι είναι απίθανο, αν κερδίσει τις εκλογές, να μπορεί να κυβερνά για τα επόμενα 5 χρόνια. Και γι' αυτό είπε το πιο σημαντικό πράγμα αν κερδίσει είναι να δούμε ποιον θα βάλει αντιπρόεδρο. Διότι αν έχει αδυναμία ο ίδιος να κυβερνήσει, θα κυβερνά ο αντιπρόεδρος. Ακόμα και αν χάσει τη ζωή του ή αν είναι εντελώς ανίκανος, θα κυβερνά ο αντιπρόεδρος. Και λέει προσανατολίζεται σε έναν από τους γαμπρούς του. Ας το κρατήσουμε και αυτό. Πάντως, αυτή τη στιγμή βγαίνει στη δεύτερη Κυριακή με 51-49, ένα θρίλερ θα δούμε δηλαδή, ένα θρίλερ θα δούμε στις εκλογές, και αν κερδίσει ασφαλώς δεν θα τον αμφισβητήσει κανένας. Εάν χάσει όμως με 1-2%, υπάρχουν απόψεις που λένε ότι θα αμφισβητήσει το αποτέλεσμα, θα κάνει πραξικόπημα κτλ. Εγώ δεν το πιστεύω. Αν χάσει θα χάσει. Δεν έχει τα πραξικοπήματα, δεν πιάνουν τον 21ο αιώνα και μάλιστα πάμε στην 3η δεκαετία. Δεν πιάνουν αυτά. Γίνονται διαδικασίες που μπορούν να επηρεάσουν τα αποτελέσματα, αλλά αν βγει το αποτέλεσμα που και μετά πιστεύω ότι είναι πολύ δύσκολο να έχουμε. Ας περιμένουμε να δούμε τι γίνεται. Να πάμε λοιπόν τώρα, να πούμε πάλι για την Τουρκία ότι έκλεισε απροειδοποίητα η Τουρκία το εναέριο χώρο της σε μια αρμενικών συμφερόντων αεροπορική εταιρεία, τη Fly One Armenia, χωρίς να ενημερώσει κανένα και χωρίς να πει και τίποτα. Να πούμε επίσης ότι η Τουρκία έχει κλείσει τα σύνορά της με την Αρμενία από το 1991. Από το 1990 δεν υπάρχουν διπλωματικές σχέσεις. Και γιατί το λέω αυτό, επέτρεπε όμως τα αεροπλάνα να πηγαίνουν. Γιατί το λέω αυτό, η Τουρκία κατηγορεί την Κυπριακή Δημοκρατία και τη διεθνή κοινότητα ότι έχει αποκλείσει τα κατεχόμενα. Ίδια γιατί έχει αποκλείσει την Αρμενία. Και γιατί τώρα έκλεισε τον αέριο χώρο της για αρμενικά αεροπλάνα και τον έχει ανοιχτό για ρωσικά. Αυτά να τα βλέπουν οι Ευρωπαίοι, οι υποστηρικτές της Τουρκίας και ο κύριος Τσούνης, ο τελευταίος υποστηρικτής. Λοιπόν, το επόμενο θέμα πολύ γρήγορα είναι μια μελέτη του κυρίου Ψήλου από την Αυτεμπορική πάλι, ο οποίος 1 λεπτό θα αφιερώσουμε σε αυτήν. Λέει ότι μέχρι τον Ιούνιο του 2022 οι Ηνωμένες Πολιτείες εξήγαγαν περίπου 57 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα LNG, εκ των οποίων τα 39
Δηλαδή τα 40 στα 57 προορίζονται για την Ευρώπη. Από το Μάρτιο οι παγκόσμιες εξαγωγές LNG στη Γεραιά Ήπειρο έχουν αυξηθεί κατά 75% τον τελευταίο χρόνο. Οι περισσότερες από αυτές τις εξαγωγές προέρχονται από τις ΗΠΑ. Το Μάρτιο η Ουάσιγκτον συμφώνησε να παραδώσει 15 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα επιπλέον LNG στις αγορές της Ευρωπαϊκής Ένωσης φέτος, στόχο που πιθανότητα θα υπερβεί. Γιατί διάλεξα να αναφερθούμε σε αυτό το θέμα? Αναφέρει κάποια πράγματα για τιμές. Αυτό είναι το κουμπί. Στην Ευρώπη λοιπόν το φυσικό αέριο κοστίζει σήμερα περίπου 6 με 7 φορές περισσότερο από ό,τι στη ΣΥΠΑ. Αυτό είναι το ζουμί. Λοιπόν, γιατί να πληρώνουμε εμείς αυτό το φυσικό αέριο έτσι? Γιατί να καταστρέφονται οι οικονομίες μας? Γιατί να μην βρούμε έναν τρόπο να έχουμε φθηνή ενέργεια? Ας το ρωσικό αέριο. Γιατί δεν επικεντρώνει τις προσπάθειές της η Ευρωπαϊκή Ένωση εδώ στην Ανατολική Μεσόγειο, νότια της Κρήτης, στο Αιγαίο, να εξορυχθεί το φυσικό αέριο για να έχουμε καθαρή φυσική ενέργεια και να μην έχουμε εξάρτηση από κανέναν και να έχουμε και φθηνή ενέργεια? Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα, μια που μας έχει πάρει ο χρόνος, για να δούμε τι γίνεται και με τον αγώνα, γιατί είμαστε εδώ εγκλωβισμένοι. Λοιπόν, δεν είναι φόβοι πλέον, θεωρείται σίγουρο κυρίως από τη Λευκοσία ότι αμέσως μετά τις εκλογές θα έχουμε σκηνικό έντασης, το οποίο θα ξεκινήσει από την Κύπρο στα ελληνοτουρκικά. Και όσοι στην Αθήνα προσπαθούν να βγάλουν την ουρά τους απ' έξω σε όσα θα συμβούν στην Κύπρο, να μην το κάνουν. Δεν αντέχει άλλο ο ελληνισμός, άλλο ένα η Κύπρος κοίται μακράν. Δεν το αντέχει. Λοιπόν, τι πάνε να κάνουν λοιπόν? Επειδή έχουμε εκεί μια σειρά γεωτρήσεων και από τη Σεύρον και από την Έμνη και πιθανότατα και από την Total, δεν έχει ανακοινωθεί αλλά πιθανότατα να είναι μέσα στο έτος, θα ξεκινήσει λοιπόν η αλυσίδα των διαδικασιών που θα οδηγήσουν στην ανάπτυξη των κοιτασμάτων. Η Τουρκία τι λέει? Όποτε κάνετε εσείς θα κάνω κι εγώ παράλληλες γεωτρήσεις. Τώρα εγώ δεν ξέρω αν έχει το θάρρος η Τουρκία να στείλει να κάνει παράλληλες γεωτρήσεις με την δίπλα στη Σεύρον, αλλά θα κάνει σε άλλα οικόπεδα για να εκβιάσει. Παράλληλες γεωτρήσεις λοιπόν. Τι άλλο? Τι απαιτεί? Απαιτεί συναπόφαση και συνεκμετάλλευση πριν από τη Συμφωνία Επίλυσης του Κυπριακού. Λέει δηλαδή τώρα, είμαστε δύο συνιστώντα κρατήδια ενός κράτους μιας ομοσπονδίας που δεν έχει γίνει, αλλά όταν παίρνετε αποφάσεις να γίνει μια επιτροπή Τουρκοκυπρίων και Ελληνοκυπρίων να αποφασίζουμε μαζί και για την εκμετάλλευση και για τα έσοδα. 50-50 φυσικά και αυτά, έτσι. Είναι το 19% αλλά 50-50. Και τι άλλο? Αγωγή μέσω Τουρκίας. Και τι άλλο? Αμόχωστος, που εκεί δυστυχώς γίνεται μια τραγική κατάσταση, δεν μπορούμε να αναφερθούμε τώρα σε αυτό, και ναι, στην νεκρή ζώνη. Δηλαδή, θα μας εκβιάσουν, θα εκβιάσουν και τον Κυπριακό λαό, ήδη εκβιάζουν, και μάλιστα αυτές οι προτάσεις δεν είναι μόνο προτάσεις των Τούρκων, είναι προτάσεις και Ελληνοκυπρίων. Το ΑΚΕΛ και διάφοροι άλλοι τα διαβάζουν και λένε γιατί όχι να τους δώσουμε κίνητρα. Μα αν τους δώσεις κίνητρα, γιατί να επιδιώξει τη λύση? Ο Τούρκος είναι ηλίθιος? Να κλείσουμε και θα κάνω ένα σχόλιο για το Ζούνι μετά. Ακούστε. Εδώ υπάρχει μια κατάσταση στην Κύπρο. Διαμορφώθηκε το 1974. Υπάρχει στρατός κατοχής στην Κύπρο. Για να αλλάξουν τα δεδομένα, για να αλλάξει η παραμετροποίηση του Κυπριακού, πρέπει να υπάρχει δόγμα απελευθέρωσης. Και δυστυχώς αποδεικνύεται από όλα όσα συμβαίνουν από το 1974 μέχρι σήμερα, ότι μάλλον έχουν αποδεχθεί όλοι, στην Αθήνα πιο πολύ, αλλά και κάποιοι στη Λευκοσία, ότι θα πάμε για διχοτόμηση. Όμως αυτό, ακόμα και στην περίπτωση που στα μυαλά κάποιον αυτό είναι μια λύση, δεν είναι λύση. Διότι οι Τούρκοι δεν θα αρκεστούν σε αυτό και η απόδειξη να την είπα πριν από λίγο. Δηλαδή, εγώ δεν προσχωρώ σε αυτή την άποψη. Εγώ σας είπα, είμαι υπέρ του δόγματος της απελευθέρωσης. Αλλά, και θα σας πω γιατί, αλλά ακόμα και αν προσχωρήσουν στη λογική τους, δεν τη δέχονται οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι ξέρετε τι λένε? Είναι απαράδεκτο αυτό το καθεστώς, λέει, στην Κύπρο. Δεν δέχονται δηλαδή τα δυο κράτη και να κρατήσει ό,τι έχει η Κυπριακή Δημοκρατία με όλον τον πλούτο. Δυο κράτη, αλλά ο πλούτος μισός και ο δικός σας. Έτσι. Γιατί λέω δόγμα απελευθέρωσης? Ακούστε εδώ.
Και δεν υπάρχει δόγμα απελευθέρωσης χωρίς ισχυρές ενότητες δυνάμεις και της Ελλάδας και της Κυπριακής Δημοκρατίας. Διότι αυτό είναι διαπραγματευτικό χαρτί. Εάν δηλαδή δουλεύεις με βάση αυτό το δόγμα, το οποίο δεν το κρύβεις, το δόγμα αυτό δεν κρύβεται, κρύβονται οι λεπτομέρειες. Εάν λοιπόν έχεις το δόγμα και τον πολιτικό στόχο να αποκτήσεις τέτοια δυνατότητα αποτρεπτική που να μπορείς να πετάξεις τους Τούρκους στη θάλασσα, και είναι δυνατόν αυτό να μην το αναπτύξουμε τώρα. Εάν λοιπόν αποκτήσεις τέτοιες δυνατότητες και κάνεις και 2 ασκήσεις το χρόνο γι' αυτό, πώς πετάω τους Τούρκους στη θάλασσα, μετά λες, αλλά να κάτσουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων τώρα, και να έχει την αίσθηση η άλλη πλευρά ότι αν δεν καθίσει να βρεθεί μια λύση δίκαιη στο Κυπριακό, κινδυνεύει να την πετάξει στη θάλασσα. Μόνον αυτή είναι η λύση στο Κυπριακό. Ό,τι άλλο επιχειρείται κάτω στη Λευκοσία, εδώ στην Βρυξέλλες ή και στην Ουάσιγκτον, είναι μια αθλιότητα, είναι μια προδοσία εις βάρος του ελληνισμού και στο τέλος θα θρηνήσουμε. Να το θυμάστε αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα στον κύριο Τσούνη. Ο κύριος Τσούνης μεταξύ άλλων είπε, στράφηκε προς την Ευρώπη. Προσέξτε, ο άνθρωπος μπορεί να είναι ελληνικής καταγωγής, είναι Αμερικανός πρέσβης των ΗΠΑ στην Ελλάδα. Εξυπηρετεί και υλοποιεί τα σχέδια των ΗΠΑ. Ξεκάθαρα. Γιατί βλέπω άλλους που λένε τι Έλληνας είναι αυτός, τι σχέση η καταγωγή. Ο άνθρωπος έχει ορκιστεί να υπηρετεί τα συμφέροντα της Αμερικής. Γι' αυτό δεν υπάρχει κανένα. Δεν πάνε να λεγόταν και Αμπράμοβιτς ή ξέρω εγώ. Το ίδιο σημαίνει αυτό. Κανένας δεν κάνει του κεφαλιού του. Έρχεται λοιπόν και μας λέει στους Ευρωπαίους να μην τα βάζουν με την Τουρκία. Σε αυτή τη φράση κρύβεται η παγίδα που έχει στηθεί και σε εμάς εδώ. Τους ενόχλησε φαίνεται που ο Μητσοτάκης κατηγόρησε την Τουρκία, ενώ όλα αυτά είναι απαιτήσεις της Τουρκίας που τις επέβαλε στην Αμερική, τους πούλησε η Άγκυρα κανένα παραμύθι και αυτό το παραμύθι το ρούφηξαν κάποιοι φιλότουρκοι στην Αμερική και το στέλνουν εδώ για να μας τα λέει αυτά ο κύριος Τσούνης. Δηλαδή να μην προκαλούμε την Τουρκία ούτε με δηλώσεις, να μην την καταγγέλουμε διεθνώς και φυσικά να μην γίνονται και όλα αυτά που είπαμε στο Αιγαίο, στο Καστελόριζο, τα έχουμε πει τόσες μέρες. Εάν έχετε ρουφήξει αυτή την προπαγάνδα, αυτό το παραμύθι της Τουρκίας, θα ξυπνήσετε ένα πρωί και θα βρεθείτε πρώτα τεράστιες εκπλήξεως. Λοιπόν, καληνύχτα και αύριο εύχομαι σε όλους καλή Πρωτομαγιά. Γεια σας.